Γεια σας φίλοι του YouTube, PC Greek, Gamer Greek εδώ. Και κάποιοι μου είπατε πώς κατεβάζεις το Minecraft, γιατί δεν μπορεί κάποιος το αγοράσει. Οκ, θα σας το δείξω και θα κάνω ένα μικρό pause μέχρι να πάω στο Google και θα επιστρέψω. One minute. Λοιπόν, μπήκα και γράφετε. Υπάρχουν πολλοί τρόποι, η One Mobile Market ή κάποιος άλλος τρόπος. Γιατί θα μπείτε στο Minecraft free download από το τι έγραψα και θα σας έχω μια μικρή εκπληξούλα στο τέλος του βίντεο. Λοιπόν, θα μπείτε στο Updoid ή στο Minecraft λήψη. Θα μπείτε σε όποιο θέλετε. Λοιπόν, θα μπείτε εσείς, τώρα σας έδειξε κάποιος. Κατεβάζετε το Updoid, επειδή εγώ δεν έχω καθόλου χώρο στο tablet μου. Όχι, γιατί μπήκα κάπου άλλο. Θα μπούμε στο Updoid και θα επιστρέψω πάλι. Οκ, επιστρέψαμε. Και θα μπείτε εδώ, θα το πατήσετε, θα κάνει install. One minute, θα το πατήσω και εγώ για να δείτε. Αλλά πρώτα πρέπει να κατεβάσετε το Updoid. Το κατεβάζετε, πηγαίνετε στο Updoid, πατάτε το install. Μπήκα τώρα στο Updoid. Και θα σας κατεβεί, το έχω κατεβάσει ήδη. Θα μπείτε στο Minecraft και θα σας έχει κάτι τέτοιο. Και εκπληξούλα που σας έλεγα, θα παίξουμε PvP. Έχω βγει πρώτος αρκετές φορές. Πάμε, SG. One minute. Let's go for battle. Άμα θέλετε, γράψτε μου στα comments αν θέλετε να σας πω μερικούς servers για να μπαίνετε εσείς. Αλλά επειδή εδώ πέρα όλοι παίζουν ρε φίλε. YouTube channel, TG. Λέει ότι όποιος κάνει εδώ πέρα βίντεο στο YouTube και παίζει τώρα, ότι είναι καλύτερος παίκτης πραγματικά, Λίλη. Θα σας ξαναγήσω λίγο στο lifeboat αυτό. Έχει εδώ πέρα κάποιους καλούς παίκτες. Και από την άλλη και αυτοί εδώ πέρα καλοί παίκτες. Και κάποιοι μου είπατε ότι έχω ωραίο skin. Thanks guys. And για να δω. Κάνα join. Oh, join, πάμε. Πάμε join. Μπήκαμε. Oh, τέλειο μέρος είναι αυτό. YOLO. I am YouTuber. Κανείς δεν μου δώσει σημασία. Cupcake. Okay. Cupcake. Are you very nice girl? Και έτσι το στέλνεις. Έφυγε. Θα κάνω ένα μικρό pause και θα επιστρέψω πάλι. Επέστρεψα και το pause το έκανα για να περάσει λίγο χρόνος, γιατί πραγματικά έκανα πόσες ώρες να περάσει. Και οκ. Please κάντε κανένα like. Σε ένα λεπτό αρχίζει. Ήταν κάπου στα 2 λεπτά, 3. Και θα πάμε σε αυτό το tank. Νομίζω μέσα έχει κάπου. Εκεί είχε ένα chest. Κάτι πέρα, να πειράσω κάτι πέρα, να διαβώ. Αυτός έχει πλάκα ένα YouTuber, γιατί ξέρω ένα τέτοιο που είναι YouTuber και εγώ τα. Λοιπόν, Τόμας το τρενάκι, Τόμας, το τρενάκι, lol. Θέλετε να κάνω really για PC? What the fuck, δεν έχω μπαταρία, οπότε θα κάνουμε μόνο ένα τέτοιο. Κάτι πέρα να πειράσω, κάτι πέρα να διαβώ. Μη τα κάνω όλα λίμπα. Just like it.
the fuck ποτέ άρχισε ρε. Εγώ just fucked. Oh, bitches, είστε μαριχουάνας. Λέει ο Chris Brown, φέρε μια νταρντάνα. Σκορ! Είστε μαριχουάνας. Φέρε τη Miley Cyrus και η Hannah Monda. Φιλικά παίρνουν τα καλύτερα. Go! Are you have teleport? Really? It's a laggy, sorry. Μαλάκα θες ξυλό. Γιατί μου λαγκάρει.